Εδώ είναι η αρχή του έλους της Αγιάς με τα εγκατελειμμένα γήπεδα μπάσκετ. Αυτό το μέρος φέρνει πολλές αναμνήσεις, νομίζω και σε πολλούς από εμάς που είμαστε στην ίδια ηλικία και παλαιότεροι. Εδώ ήταν κάποια γήπεδα που ερχόταν ο πολλής κόσμος και έπαιζε μπάσκετ, έπαιζε ποδόσφαιρο, είχε και από εκεί ένα γηπεδάκι με τένις και βέβαια πιο κάτω ήταν και το κολυμβητήριο που ήταν έτσι ωραίο για την εποχή του πρωτοποριακού. Ήταν μια τέντα σκεπασμένη. Και τώρα δυστυχώς η εικόνα προκαλεί θλίψη, μια πλήρη εγκατάλειψη. Δεν υπάρχει ούτε μπασκέτα, έχουν μείνει μόνο οι γραμμές κάτω, οι διαγραμμίσεις για να θυμίζουν ότι κάποτε ήταν εδώ γήπεδα μπάσκετ. Βέβαια κόσμος υπάρχει, είναι πολλοί που ακόμα αθλούνται εδώ, τρέχουν μέσα στο έλος, έχουν φτιάξει διάφορα αυτοσχέδια μονοπάτια και υπάρχει και ένας χώρος έτσι με εξωτερικά όργανα γυμναστικής που έρχονται πολλοί και εδώ και κάνουν τη γυμναστική τους. Δυστυχώς έχει εγκαταλειφθεί εδώ το μέρος από, δεν ξέρω ποιος είναι υπεύθυνος, ο Δήμος, το κράτος, η νομαρχία, δεν ξέρω ποιος, και πιστεύω κάποια στιγμή να ξαναπάρει ζωή, έτσι να γίνει ένας χώρος για να μπορούμε να αθλούμαστε εδώ στην Πάτρα, γιατί δεν υπάρχουν και πολλοί τέτοιοι χώροι. Εδώ ήταν η πισίνα από το κολυμβητήριο, η οποία έχει γίνει και αυτή έλος τώρα, όπως βλέπετε με τα καλάμια παντού, έχει γεμίσει. Αυτή είναι η κατάντια εδώ του ωραίου κολυμβητηρίου που υπήρχε κάποτε, με ένα σκέπαστρο όμορφο, πολύ όμορφο ήταν, και υπάρχει κίνδυνος ατυχήματος, όπως γράφει και μία ταμπέλα πιο έξω λίγο. Αυτό ήταν κάποτε γήπεδο τένις, όσο και αν δεν φαίνεται σήμερα.
Και άλλος ένας χώρος εγκατάλειψης εδώ. Αυτό το παρκάκι είχε γίνει για κάποιους αγώνες και μετά εγκαταλείφθηκε στη μοίρα του. Είναι πολύ κοντά και αυτό στο παλιό πολυμητήριο εδώ στην παραλιακή ζώνη της Πάτρας, που έρχεται πολλοί κόσμος για περπάτημα, για τρέξιμο.